Έλα κοινό μου. Με τις πέντε και σε κύριε. Θα μου γιαστεί τώρα. Θα χτυπήσει. Τράβα, εσύ τράβα. Φύγε από μπροστά εσύ. Πάει. Έλα, ναι. Πέσε με τα δύο και μετά πέσε με το σώμα τέτοιο. Κάτω. Σπάτε ρε γάμο. Πρέπει να το περάσω αυτό. Ναι, πολλά δεν θες. Ναι, πολλά. Το έχεις πιστέψει. Μάλα.